Φίλες και φίλοι του Γιουμέτεο, καλησπέρα σας. Μετά από αυτή τη δυνατή εισαγωγή με βίντεο από τη Νότια Εύβοια, την περιοχή των Ζαράκων, ήρθε η ώρα να κάνουμε άλλο ένα screencast για την τρίτη και τελευταία ημέρα της ζηνοβίας, της κακοκαιρίας, όπως ονομάστηκε από το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών. Η τρίτη ημέρα, δηλαδή η Δευτέρα 30 Δεκεμβρίου, θα χαρακτηριστεί από πάρα πολλές από εκπλήξεις οι οποίες δεν είναι εύκολα ορατές από τα παγκόσμια μοντέλα πρόγνωσης τα οποία συνηθίζουμε και να κοιτάμε, αλλά είναι αρκετά δύσκολα ανιχνεύσιμες και απαιτούν προσοχή και ανάλυση με βάση, κυρίως με βάση περιοχικά μοντέλα πρόγνωσης. Καταρχήν, με τη βοήθεια της ιστοσελίδας μας, youmeteo.com, θα διαβάσουμε τη γενική εκτίμηση, τη γενική πρόγνωση για την επικράτεια και για την Αττική και στη συνέχεια, στο δεύτερο μέρος του βίντεο, θα πραγματοποιήσουμε την ανάλυση η οποία απευθύνεται σε περισσότερο εξειδικευμένο κοινό. Όχι βέβαια πως είναι απαγορευτικό να δει κανείς το βίντεο ακόμα και κάποιος που δεν ασχολείται με χάρτες, ίσως να τον ενδιαφέρει αυτό. Σε αυτό το κομμάτι του βίντεο, το δεύτερο κομμάτι δηλαδή, θα δώσουμε ίσως και κάποιες λίγο περισσότερες λεπτομέρειες για την πρόγνωση περιοχών της χώρας. Καταρχήν, η κακοκαιρία εστιάζεται πλέον αποκλειστικά σε περιοχές της Ανατολικής Στερεάς. Τα εντονότερα φαινόμενα θα εκδηλωθούν σε Εύβοια, Βιωτία, ανώτια τμήματα της Θειότητας, στην Αττική, αλλά και στην Κρήτη, κυρίως όσον αφορά τις βροχές, θα είναι αρκετά ισχυρές. Ενώ δεν θα πρέπει να παραλείψουμε να πούμε ότι ισχυρές βροχές και καταιγίδες θα σημειωθούν στα Δωδεκάνησα, κυρίως στα νοτιότερά τους. Πάμε λοιπόν να διαβάσουμε την αναλυτική πρόγνωση όπως εκδόθηκε πριν από λίγο στο youmeteo.com. Όπως έχουμε πει, στη σελίδα μπορεί κανείς να δει, όποιος την βλέπει βέβαια από υπολογιστή, μπορεί να δει τα άρθρα, τα προγνωστικά, κάνοντας κλικ πάνω δεξιά στην επιλογή άρθρα και να διαβάσει τα διαθέσιμα άρθρα. Έχει εκδοθεί, βλέπετε, καινούριο δελτίο για την επικράτεια Δευτέρα 30 Δεκεμβρίου. Θα το ανοίξουμε και θα το διαβάσουμε. Όπως είπαμε λοιπόν, έχουμε επιδείνωση των συνθηκών μέσα στη νύχτα, σε Εύβοια, Βιωτία, νοτιότερα τμήματα της Θειότητας αλλά και στην Αττική, με τις χιονοπτώσεις να εντείνονται στις ορεινές και ημιορεινές περιοχές, φτάνοντας έως και τα 300 μέτρα κατά μέσο όρο. Αλλά σε εσωτερικά τμήματα της Βιωτίας, σε κεντρική Εύβοια και στη δυτική Αττική έξω και τα 200 μέτρα, με βροχή και πιθανές εναλλαγές υγρής χιονόπτωσης στα χαμηλότερα. Παρεπιπτόντως, διαπίστωσα προσωπικά ότι στο κεντρικό τμήμα της Εύβοιας, δηλαδή στην παραδύρφια περιοχή, έχουμε χιονοπτώσεις κατά διαστήματα έως όντως και τα 200 μέτρα, ακόμα και σήμερα Κυριακή. Πιθανώς να είναι λίγο χαμηλότερες αύριο, ειδικά μετά το μεσημέρι. Λοιπόν, παροδικές χιονοπτώσεις, αλλά σε μικρότερες εντάσεις κατά το πρώτο μισό της ημέρας σε Κορινθία και Αργολίδα, γενικά πάνω από τα 300-400 μέτρα, ενώ σε Κυκλάδες αναμένονται βροχές, αλλά και στα χαμηλά υψόμετρα της Κρήτης, όπου υπάρχουν και διαστήματα καταιγίδων με φαινόμενα πιθανώς ισχυρά. Τώρα, ψηλότερα στην Κρήτη θα έχουμε χιονοπτώσεις, κυρίως πάνω από τα 800 περίπου μέτρα, ενώ, όπως ανέφερα και προηγούμενος, προσοχή στα Δωδεκάνησα, κυρίως στα νοτιότερα και με επίκεντρο το νησί της Ρόδου, θα έχουμε πάρα πολύ ισχυρές καταιγίδες αύριο και με μεγάλη πιθανότητα χαλαζοπτώσεων και έντονης ηλεκτρικής δραστηριότητας. Τώρα, στην υπόλοιπη χώρα φυσικά θα έχουμε πολύ καλύτερες συνθήκες, κρύο βέβαια, με έθριο ή σχεδόν έθριο καιρό, αυξημένες νεφώσεις μόνο σε κεντρικό ανατολικό Αιγαίο, όπως είναι λογικό φυσικά, ορογραφικού τύπου κλπ. Λόγω της ύπαρξης της θερμής θάλασσας, όπου και εδώ τοπικά θα έχουμε κάποιες βροχές ή χιονόβροχο σε Χίο ή Μυτιλίνη. Και πρόσχερες χιονοπτώσεις έως και το μεσημέρι σε βορειότερα τμήματα της Φθιώτιδας και στη Μαγνησία θα συνεχιστούν οι χιονοπτώσεις κατά διαστήματα. Τώρα, το δεύτερο πολύ σημαντικό στοιχείο της κακοκαιρίας, ειδικά όταν αναφερόμαστε στα νησιωτικά, είναι η άνεμη. Ιδιαίτερη προσοχή θα έχουμε περαιτέρω ενίσχυση των βόρειων-βορειοανατολικών ανέμων σε βορειοανατολικό, κεντρικό, Αιγαίο, Μυρτό και δυτικό κρητικό πέλαγος, όπου αναμένονται σε γενικευμένες εντάσεις τα 8-9 μποφόρα και κατά τόπους και κατά διαστήματα έως και τα 10, με τάση μικρής εξασθένησης μόνο προς την αλλαγή της ημέρας. Τώρα, στο βορειοδυτικό Αιγαίο, δηλαδή θερμαϊκός βορειότερα των σποράδων, το ρεύμα θα είναι λίγο ασθενέστερο, αναμένεται γύρω στα 6-7 μποφόρ και τοπικά 8,
στα 5-6 και μετά το μεσημέρι 7 μποφόρ στο νοτιοανατολικό Αιγαίο, γενικά από βόρειες διευθύνσεις, με τάση ενίσχυσης μάλιστα μετά το απόγευμα. Αν και με εξαίρεση σε αυτή την περιοχή θα αποτελέσει εξαίρεση το Καρπάθιο, όπου για αρκετό διάστημα μέσα στην ημέρα θα κυριαρχήσει ένα δυτικό ή νοτιοδυτικό ρεύμα. Θα το δούμε και στη συνέχεια γιατί. Τώρα, στο Ιόνιο η άνεμοι θα είναι ασθενέστεροι, αλλά αναμένονται και εδώ γύρω στα 5-6 και στα νυχτά έως 7 μπουφόρ. Τώρα και η θερμοκρασία σε περίπου παρόμοιες τιμές σε σχέση με τις προηγούμενες μέρες, δηλαδή ίσως λίγο ψηλότερη στα βόρεια, καθώς η ψυχρή αυτή αέρια μάζα επιφανειακά εκφυλίζεται σιγά-σιγά. Μπας εκτός θα φτάσει στους 8 με 10 βαθμούς σε Θεσσαλία και Μακεδονία, μιλάω για παιδινές περιοχές. Τους 6 στη Θράκη, 6 με 8 οι μέγιστοι σε τελείως παιδινές και παράκτηρες περιοχές της Ανατολικής Τεράς, αλλά σε πιο εσωτερικά τμήματα, δηλαδή ας πούμε η Κοπαίδα, θα είναι μια περιοχή που θα έχει χαμηλότερες θερμοκρασίες κατά 2-4 βαθμούς σε σχέση με τα παράκτηρα και της Ανατολικής Τεράς. Τώρα, όσον αφορά την Ανατολική Πελοπόννησο, αναμένεται έως τους 10 βαθμούς και έως τους 12 στα δυτικά τμήματα και στο νότιο Αιγαίο, μάλιστα τοπικά έως και 14 σε νότια Κρήτη και νότια Δωδεκάνησα. Πάμε να δούμε λίγο την Αττική. Να δούμε λίγο την πρόγνωση για την Αθήνα. Βλέπουμε λοιπόν εδώ που μπορούμε να κλικάρουμε το άρθρο και βλέπουμε ότι αντιστοίχως βέβαια και με την υπόλοιπη Ανατολική Στερεά θα έχουμε μετά την αλλαγή της ημέρας σταδιακή επιδείνωση των συνθηκών γενικά μέσα στη νύχτα και μέχρι το πρωί με πυκνότερες χιονοπτώσεις στα βορειοδυτικά. Ήδη έχει αρκετό χιόνι στην περιοχή της βορειοδυτικής Αττικής όπως στα Βίλια και στις Ερυθρές. Και γενικά στα βόρεια βορειοανατολικά του νομού, στο δυτικό τμήμα τα υψόμετρα χιονόπτωση γενικά θα είναι χαμηλότερα όπως έγινε και σήμερα Κυριακή σε σχέση με τα ανατολικά, όπου θα χιονίσει γενικά πάνω από τα 200 μέτρα και χαμηλότερα θα κυριαρχήσει η βροχή, αλλά θα έχουμε και διαστήματα χιονόβροχου ή και υγρής χιονόπτωσης. Τώρα, ανάλογη θα είναι η συμπεριφορά και στο λεκανοπέδιο της Αθήνας, δυτικά και βορειοδυτικά βόρεια τμήματα και ειδικά πέριξ της Πάρνηθας, έτσι θα έχουμε χιονοπτώσεις έως και αρκετά χαμηλά κατά διαστήματα. Στα βόρεια τμήματα τώρα λίγο πιο ψηλά τα υψόμετρα χιονόπτωσης και στην Ανατολική Αττική τα αντίστοιχα υψόμετρα θα είναι κατά 200 μέτρα γενικά υψηλότερα, οπότε μιλάμε για χιονοπτώσεις πάνω από τα 500-600 μέτρα. Γενικά ο ετός βροχή χιονόνερο χιόνι θα είναι έντονος κατά διαστήματα στο μεγαλύτερο κομμάτι της Αττικής, κυρίως κεντρικά και βόρεια τμήματα. Και θα υπάρξει μια ιδιαιτερότητα γενικότερα στην ίσως να έχουμε κάποιες εκπλήξεις και προς το πρωί, μέσα στο πρωί δηλαδή, αλλά και μετά το απόγευμα. Πιθανώς σε κεντρικά και βόρεια τμήματα του λεκανοπεδίου της Αθήνας έως και χαμηλά υψόμετρα γενικά, μέσα στον αστικό ίστο, να έχουμε παροδική χιονόπτωση, όχι βέβαια χιονάστρωση ή κάτι άλλο που θα την μπορούσε να δημιουργήσει προβλήματα. Η χιονάστρωση γενικά στα περιφερειακά του λεκανοπεδίου θα περιοριστεί πάνω από τα 300 μέτρα, 400, και μόνο κοντά στην Πάρνηθα, όπως είπαμε, και ενδεχομένως και στην Πεντέλη, να έχουμε χιονάστρωση μέχρι και τις παρυφές του αστικού ιστού. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο σύντομα τον καιρό σε κάποιες περιοχές της Ανατολικής Στερεάς για να περάσουμε σε συνέχεια και στο σχολιασμό και την ανάλυση. Καταρχήν, νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον να δει κανείς τμήματα της Βιωτίας. Νομίζω ότι εγώ θα ξεκινούσα από τη Θήβα. Αρκεί λοιπόν, όπως ξέρετε, να πληκτρολογήσουμε τη διεύθυνση, την περιοχή μας στο πεδίο αναζήτησης και στη συνέχεια να επιλέξουμε την ημέρα. Τώρα, αν πληκτρολογήσουμε και απλά πατήσουμε Enter, αυτομάτως θα μας δώσει την πρόγνωση για τις επόμενες 24 ώρες. Και πράγματι βλέπουμε στη Θήβα ισχυρές χιονοπτώσεις, χιονόβροχο κατά διαστήματα και χαμηλός θερμοκρασίας και παγετός. Η Θήβα δίνει με βάση το GFS μείον 1-4 βαθμούς. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δούμε το υψόμετρο, όπως σας είπα. Υπάρχει ένα κολπάκι το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει κανείς στη σελίδα για να δει ποιο είναι το υψόμετρο που βλέπει το μοντέλο και ποιο είναι το πραγματικό υψόμετρο της περιοχής. Κλικάροντας λοιπόν πάνω στην πινέζα που δείχνει την περιοχή, βλέπουμε ότι το πραγματικό υψόμετρο είναι στα 200 μέτρα και το μοντέλο τη βλέπει στα 330. Όπως έχω ξαναναφέρει ωστόσο, οι ειδικοί αλγόριθμοι διόρθωσης διορθώνουν τις ενδεχόμενες διαφορές, οπότε η πρόγνωση αναφέρεται στο πραγματικό υψόμετρο της περιοχής. Τώρα πάμε να δούμε μια άλλη περιοχή. Ας πούμε, καταρχήν να δούμε και την Αθήνα. Πάλι πληκτρολογούμε Enter, είναι πάρα πολύ εύκολο κανείς να ζητήσει τον καιρό. Στην Αθήνα λοιπόν 4-6 βαθμούς με ισχυρές βροχές
και πολύ βλέπουμε και το εικονίδιο των ανέμων. Ξυμποφόρο δίνει το GFS με έως 7 κάποια στιγμή μέσα στην ημέρα. Φανταστείτε ότι ένα παγκόσμιο μοντέλο πρόγνωσης δίνει έως και 7 μποφόρ. Νομίζω ότι είναι πολύ προφανές πόσο ισχυρή θα είναι. Αν μην υπολογίσετε σίγουρα 8 μποφόρ μέσα στο λεκανοπεδίο κατά διαστήματα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τα βίλια. Τα αναφέραμε γιατί έχουμε ήδη αρκετές ποσότητες χιονιού. Πώς θα συνεχιστεί ο καιρός. Για την Δευτέρα. Μείον 3 έως 2 με ισχυρές χιονοπτώσεις. Και νομίζω ότι κάτι αντίστοιχο θα συμβεί και στην Ιπποκράτειο πολιτεία. Ισχυρό χιονόβροχο δίνει με 1-2 βαθμούς. Νομίζω ότι αυτό μεταφράζεται σε χιονόπτωση και ισχυρές χιονοπτώσεις κατά διαστήματα το δίνει στην πρόγνωση. Βλέπουμε ότι όσο πηγαίνουμε πιο ανατολικά, βλέπετε εδώ στο χάρτη, είδαμε ότι η Θήβα σε πάρα πολύ χαμηλό υψόμετρο 200 μέτρα δίνει χιόνι στο μοντέλο. Το μοντέλο μάλλον, και στην Ιπποκράτειο πολιτεία, η οποία μάλιστα είναι στα 600 μέτρα, 660 μέτρα, δίνει χιονόβροχο και χιονόπτωση, κυρίως χιονόβροχο δηλαδή. Τι συμβαίνει? Αυτό νομίζω ότι είναι άξιο σχολιασμού και ανάλυσης και γι' αυτό, ορμόμενος από αυτό, θα περάσουμε σιγά σιγά στο δεύτερο μέρος του βίντεο, το οποίο πρόκειται για την ανάλυση του καιρού, και αξίζει λοιπόν να ξεκινήσει κανείς καταρχήν με τον χάρτη. Εδώ έχουμε τον χάρτη ετού από το Weather Online. Νομίζω ότι μπορούμε να δούμε καταρχήν τις πιέσεις πάνω από τη χώρα, κυρίως μάλλον καλύτερα πάνω από την Ευρώπη, να δούμε το πεδίο των πιέσεων. Βλέπουμε λοιπόν ότι για αύριο, για τη Δευτέρα μάλλον σήμερα, τις πρωινές ώρες έχουμε ένα βαθύ χαμηλό στην περιοχή των Δωδεκανήσων, πάνω από τα Δωδεκάνησα, και το οποίο επηρεάζει βέβαια και τη χώρα μας, και έναν αντικυκλώνα αρκετά ισχυρό, 1036 πίεση γενικά, έναντι των 1004 εδώ, πολύ πυκνή βαροβαθμίδα πάνω από τη χώρα μας. Αυτό σημαίνει και πολύ ισχυρούς ανέμους. Νομίζω ότι είναι και ο αντίστοιχος χάρτης είναι αρκετά κατατοπιστικός, παρόλο που πρόκειται για το παγκόσμιο μοντέλο το GFS. Εδώ έχουμε τα μποφόρ, βλέπουμε λοιπόν εκτεταμένα νιάρια στο Αιγαίο. Τώρα, ας δούμε την τρέχουσα δορυφορική την ανάλυση. Η δορυφορική εικόνα είναι πριν από λίγο και παρατηρούμε το εξής. Έχει αρκετά ενδιαφέρον. Η έντονα λευκή, τα έντονα λευκά χρώματα εδώ πάνω από τη χώρα είναι νεφώσεις, επειδή μιλάμε για δορυφορική στο υπέρυθρο, είναι νεφώσεις οι οποίες βρίσκονται αρκετά ψηλά στην ατμόσφαιρα. Και βλέπουμε λοιπόν ότι στα ανώτερα στρώματα η κίνηση των νεφών είναι από τα νοτιοανατολικά προς τα βορειοδυτικά. Βλέπουμε λοιπόν αυτή την παράδοξη θεωρητικά έτσι κίνηση, η οποία θα δούμε συνέχεια ότι δεν είναι καθόλου. Και βέβαια, εντάξει, εκτός από αυτό, οργανωμένες κάποιες καταιγίδες εδώ νότιο-δυτικά της Κρήτης και στην Κρήτη. Εδώ έχουμε καταιγίδες τις κλασικές του βορείου ρεύματος, διάσπαρτες στην Ανατολική Στήρα και στο Αιγαίο. Αυτές εδώ είναι νεφώσεις του Aegean effect του λεγόμενου, λόγω της μεγάλης διαφοράς θερμοκρασίας της θάλασσας με τα υπερκείμενα στρώματα της ατμόσφαιρας. Και φυσικά εκτεταμένες νεφώσεις και ανατολικότερα στη Μεσόγειο, όπου υπάρχουν και καταιγίδες αρκετή αστάθεια στην περιοχή. Λοιπόν, ας επιστρέψουμε στον χάρτη των 500, όπου βλέπουμε τώρα εδώ έχουμε την εικόνα περίπου αντίστοιχη ώρα με την δορυφορική, όπου βλέπουμε τον αυλώνα που σχολιάσαμε και στο προηγούμενο βίντεο να καλύπτει ουσιαστικά την χώρα μας, με την ψυχρότερη αέρια μάζα να βρίσκεται στην βορειοδυτική του πλευρά, λίγο πιο με υψηλές θερμοκρασίες στα νοτιοανατολικά του, αυτό που λέμε υποστήριξη. Προχωρώντας λίγο μέσα στην ημέρα, έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς αλλάζει το σχήμα του και μετακινείται αυτό εδώ το κομμάτι πλέον προς το Ιόνιο. Άρα αυτό που θα μπορούμε να παρατηρήσουμε να συμβαίνει εδώ είναι αυτό που λέμε ότι ανεβαίνει η θερμοκρασία, χάνεται σιγά σιγά η υποστήριξη στα ανώτερα στρώματα. Θα δούμε βέβαια αν και κατά πόσον θα παίξει ρόλο αυτό. Και βέβαια αυτό το πράγμα μετακινείται πλέον προς τα κεντρικότερα τμήματα της Μεσογείου. Μάλιστα, αν δούμε τον ευρωπαϊκό, τον ευρύτερο, το γενικότερο χάρτη, βλέπουμε πως αυτό εδώ πλέον έχει αγγίξει τις ακτές της Τινησίας και της Λιβύης.
Η εισβολή δηλαδή έχει πλέον περάσει αρκετά νότια γεωγραφικά πλάτη, προσπερνάει πια τη χώρα μας και χάνεται αυτό που σας είπαμε, η υποστήριξη. Έχει ενδιαφέρον λοιπόν να δούμε πώς αυτή η κίνηση, αυτή η οπισθοδρόμηση του συστήματος στα 500, πώς ακριβώς φαίνεται στο χάρτη, τον ίδιο χάρτη των 500, αλλά όταν έχουμε να κάνουμε με το στροβιλισμό. Ας δούμε λοιπόν την Ευρώπη γενικότερα, εδώ έχουμε το χάρτη των ανέμων που κοιτούσα προηγουμένως. Πάμε λοιπόν στην Ευρώπη. Είμαστε λοιπόν με βάση το δεκάρι του GFS της Κυριακής. Προχωράμε, βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα αυτό ακριβώς που σας είπα. Ακριβώς αυτό. Πώς οπισθοδρομεί το σύστημα στα 500 και απομακρύνεται πλέον από τη χώρα μας, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει ένα δεύτερο κέντρο. Θα δούμε πώς θα επηρεάσει αυτό τον καιρό της περιοχής μας, μάλιστα, και τι σημαίνει επιφανειακά. Ένα δεύτερο κέντρο εδώ πέρα στις Κυκλάδες και στα Δωδεκάνησα. Αν προχωρήσουμε λιγάκι το χάρτη, βλέπουμε ότι ουσιαστικά χωρίζεται πλέον ο Αυλώνας σε δύο κομμάτια. Και εδώ, όπως είπαμε, επιφανειακά έχουμε και τις χαμηλότερες πιέσεις. Και φτάνουμε και στο τέλος της ημέρας. Αντιστοίχως, νομίζω ότι ήρθε η στιγμή να δούμε τους χάρτες από το Z-Grip. Είναι ένα εργαλείο, όπως έχω αναφέρει, μέσω του οποίου το οποίο μπορεί να το κατεβάσει κανείς για όλα τα λειτουργικά και μέσω του οποίου μπορεί να κατεβάσει τα αρχεία του GFS και να κάνει ανάλυση για διάφορα στρώματα της ατμόσφαιρας και γενικότερα να δει κάποιες παραμέτρους που δεν δείχνουν οι άλλοι χάρτες. Λοιπόν, αν δούμε λίγο εδώ την περιοχή, για να μην μπερδεύεστε, οι πιο πάχες γκρι γραμμές είναι η επιφανειακή πίεση και έχει πολύ σημασία αυτό, προσέξτε. Και οι λεπτές, σκούρες, όμως πιο σκούρες γραμμές, μαύρες, είναι τα γεωδυναμικά ύψη, ας το πούμε η πίεση, έτσι πολύ απλουστευτικά, έτσι λιγάκι τώρα, η πίεση, υψόμετρο μάλλον γύρω στα 5 με 5,5 χιλιόμετρα ύψος. Είναι τα γεωδυναμικά ύψη, ας πούμε ότι είναι η πίεση. Τώρα, παρατηρήστε λιγάκι εδώ, τι συμβαίνει. Έχουμε λοιπόν αυτό που αναφέραμε, ένα κέντρο του Αυλώνα, το πρώτο κέντρο εδώ πάνω από την Κρήτη, και η επιφανειακή πίεση είναι λίγο ανατολικότερά του, και ένα δεύτερο, αυτό που έχουμε και τις πολύ ψυχρές αέριες μάζες που ανέφερα προηγουμένως, πάνω από τη χώρα, το οποίο θα δούμε να κινείται σιγά σιγά προς το Ιόνιο. Βλέπετε την κίνηση προς το Ιόνιο και τώρα παρατηρήστε την αντίστοιχη κίνηση σε σχέση με την επιφανειακή πίεση. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία να δει κανείς. Εδώ βλέπουμε ότι το επιφανειακό χαμηλό βρίσκεται λίγο ανατολικότερα του χαμηλού στα 5 χιλιόμετρα και αλλάζει θέση κινούμενο βορειότερα και βλέπουμε να πραγματοποιεί μια κυκλική κίνηση το ένα σε σχέση με το άλλο μέχρι που τελικά στο τέλος της ημέρας αυτά τα δύο κέντρα σχεδόν ταυτίζονται. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τουλάχιστον κατά το πρώτο μισό τουλάχιστον της ημέρας και πιο μετά υπάρχει μια έντονη βαροκλινικότητα στην περιοχή όπου οι επιφάνειες της πίεσης, της σταθερής πίεσης στέλνουν τις επιφάνειες της πυκνότητας, δηλαδή ουσιαστικά έχουμε δυναμική αστάθεια και τάση για περαιτέρω πτώση της πίεσης, άρα να ισχυροποιηθεί, έχουμε μια τάση για ισχυροποίησης του χαμηλού σε αυτή την περιοχή. Και φυσικά μετακινείται το επιφανειακό σύστημα και αλλάζει σχήμα. Δείτε εδώ, μάλλον παρατηρήστε αυτό το σημείο, αλλάζει σχήμα πάνω από τη χώρα. Αυτό θα διαμορφώσει τον καιρό και μάλιστα μέσω τοπικών συγκλήσεων θα τις δούμε στη συνέχεια πάνω από την ανατολική στερεά και είναι αυτό η εκπλήξη που ανέφερα στην αρχή του βίντεο. Ας πάμε πάλι να δούμε το χάρτη της χώρας μας και ας δούμε λιγάκι τους ανέμους στα 10 μέτρα, δηλαδή τους επιφανειακούς. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ είμαστε το βράδυ της Κυριακής και προχωράμε προς τη Δευτέρα. Βλέπουμε πάρα πολύ ισχυρούς ανέμους πάνω από το Αιγαίο. Και εδώ, σε αυτό το χρονικό σημείο, δηλαδή λίγο μετά το μεσημέρι, ας έρθουμε λοιπόν να δούμε το πεδίο των επιφανειακών ανέμων στα 10 μέτρα σε σχέση βέβαια με την πίεση στην περιοχή, συγγνώμη, άλλαξε εγώ χάρτη, σε σχέση με την πίεση επιφανειακά και τους ανέμους. Βλέπετε ότι
Ενώ το βορεύμα είναι βορειοανατολικό πάνω από το κεντρικό και βόρειο Αιγαίο, εδώ στην περιφέρεια έχουμε πλέον βορειοδυτικούς ανέμους, οι οποίοι συγκλίνουν, αυτό είναι η περιοχή, αυτό ακριβώς είναι η σύγκληση, συγκλίνουν πάνω από την Εύβοια και την Αττική και το νοτιότερο τμήμα της Βιωτίας. Μάλιστα, αν δούμε ταυτόχρονα και τον Ιετό, θα δούμε ότι έχουμε ακριβώς αυτό που περιμέναμε, ισχυρό, πάρα πολύ ισχυρό Ιετό, έντονο μάλλον, αρκετά ισχυρές βροχές, πάρα την Εύβοια, τη Βόρεια Αττική και εδώ χιονοπτώσεις στη Βιωτία. Εδώ μάλιστα επιφανειακά είναι πάρα πολύ ψυχρές οι αέρες μας, δηλαδή ενώ αρκετά χαμηλή θερμοκρασία και ευνοϊκές συνθήκες για χιονοπτώσεις. Τώρα, ας επιστρέψουμε λιγάκι στους ανέμους, να δούμε λιγάκι την πίεση. Αν θυμηθείτε λιγάκι τι είδαμε, αν θυμηθείτε τι είδαμε στα 500 από τον χάρτη του Zagreb, βλέπετε εδώ, επιστρέφω να το επενθυμίσω, τι συμβαίνει σε σχέση με το χαμηλό στα ανώτερα, σε σχέση με το χαμηλό στην επιφάνεια. Βλέπετε ότι αυτά τα δύο κάποια στιγμή ταυτίζονται, αλλά έως τότε πραγματοποιούν μια περιστροφική κίνηση. Επιστρέφοντας λοιπόν εδώ, θα δούμε πώς επηρεάζει αυτή η κίνηση τις συνθήκες και κυρίως το πεδίο των ανέμων επιφανειακά πάνω από την ανατολική στερεά. Βλέπετε λοιπόν βορειοδυτικό ρεύμα, φαίνεται, είναι εμφανές, μάλιστα το οποίο φτάνει μέχρι και το Μυρτό, ενώ ταυτόχρονα βορειοανατολικό από το κεντρικό και το βόρειο Αιγαίο, το οποίο εισβάλλει και αυτό με τη σειρά του στην περιοχή. Και εδώ ακριβώς μια διαταραχή επιφανειακή φαίνεται σαν καμπύλωση έντονη των ισοβαρών, η οποία κινείται από τις Κυκλάδες προς την Κρήτη. Και μάλιστα είναι αυτό που θα δώσει και αρκετά πάρα πολύ ισχυρές βροχές στη συγκεκριμένη περιοχή. Νομίζω ότι θα φανεί και στο πεδίο, ακριβώς φαίνεται και στο πεδίο του Ιετού, εδώ σε αυτό το σημείο και εδώ όπου είναι τα Δωδεκάνησα, έχουμε ισχυρές βροχές. Αυτό ακριβώς είναι μια μικροδιαταραχή. Αυτή ακριβώς η μικροδιαταραχή, και λόγω των συγκλήσεων που προκαλεί από πίσω, αλλά και φυσικά στο μέτωπό της, θα δώσει πάρα πολύ ισχυρές βροχές. Είναι αυτό που θα διαμορφώσει τον καιρό τον αυριανό. Και όσο βέβαια προχωράμε προς τη μέρα και σιγά σιγά προς την Τρίτη, τα φαινόμενα εξασθενούν μέχρι που σταματούν τελείως. Τώρα, έχει ενδιαφέρον να δούμε έναν άλλο χάρτη για το τι συμβαίνει ακριβώς εδώ σε αυτή την περιοχή. Για ποιο λόγο είδαμε και στην αρχή την Κονίδια να δίνουν τη Θήβα, ας πούμε, χιονόπτωση, ενώ την ίδια στιγμή στην Ιπποκράτεια πολιτεία, λίγο ανατολικότερα, βροχή. Πέρα από το γεγονός ότι ο βορειοανατολικός άνεμος είναι πιο θερμός, έρχεται από το Αιγαίο, η θερμοκρασία του Αιγαίου αυτή τη στιγμή είναι στους 17-18 βαθμούς και εννοείται ότι είναι θερμότερος και αυξάνει τα υψόμετρα χιονόπτωσης, εδώ ακριβώς από πίσω, από την πίσω πλευρά, παραμένει ψυχρή αέρια μάζα και υπάρχει μια πολύ έντονη αντίθεση μεταξύ τους. Αυτή η αντίθεση είναι που δημιουργεί ένα, ας το πούμε, επιφανειακό μέτωπο. Διότι έχουμε πάρα πολύ έντονη διαφορά πυκνότητας, είναι πολύ πιο βαριές οι αέρες μάζες εδώ πέρα, πιο πυκνές, ενώ εδώ πέρα είναι πιο λιγότερο πυκνές και θερμότερες. Αυτό δημιουργεί μια μετωπική επιφάνεια. Αυτή η μετωπική επιφάνεια δεν είναι καθόλου εύκολο να προσδιοριστεί από τα μοντέλα πρόγνωσης. Πάμε λοιπόν, και νομίζω ότι είναι ο πρώτο τελευταίο χάρτη που θα δούμε, γιατί δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε περισσότερο. Αυτός ο χάρτης είναι τα προβλεπόμενα ύψη χιονόπτωσης από το Ευρωπαϊκό Μοντέλο Πρόγνωσης μέσω της ιστοσελίδας meteorologics.com. Αυτή η ώρα που έχω εδώ είναι η Κυριακή στις περίπου 10 το βράδυ. Αν πάμε λίγο στη Δευτέρα, κάπου το μεσημέρι, ίσως θα βοηθούσε ένας χάρτης εδώ, γύρω στο μεσημέρι, θα δούμε αυτή την αντίθεση που αναφέραμε και σε αυτό το και στο ευρωπαϊκό μοντέλο, πάρα πολύ έντονη. Βλέπετε εδώ, ουσιαστικά προβλέπεται χιονοπτώσεις σχεδόν σε μηδενικά υψόμετρα, ενώ ανατολικότερα της Χαλκίδας και στη μισή Αττική ανατολικά και φυσικά στην Νότια Εύβοια, πάρα πολύ ψηλότερα, ουσιαστικά μιλάμε για τα 600 μέτρα. Εδώ ακριβώς έχουμε μια τοπική, ας το πούμε με τοπική, μια επιφάνεια διαχωρισμού των αερίων μαζών και λόγω αυτού φυσικά και τα φαινόμενα τα επιφανειακά. Άρα μπορεί να χάνεται υποστήριξη στα ανώτερα στρώματα, ωστόσο δημιουργούνται συνθήκες για αστάθεια και φαινόμενα κυρίως θερμοδυναμικής φύσεως στην περιοχή αυτή και όχι δυναμικής. Τέλος, ενδιαφέρον έχει να δούμε το μετεόγραμμα της Αθήνας, το προγνωστικό.
Είναι από το μοντέλο GFS. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε περάσει, αυτή είναι μια φάση ύφεσης του καιρού. Μόνο η υγρασία είναι μόνο στο επίπεδο των 850 μιλιμπάρ, γύρω στα 450 μέτρα, και πιο πάνω δεν υπάρχει. Αλλά σιγά σιγά, καθώς γίνεται και αυτή η περιστροφή που ανέφερα του χαμηλού, έχουμε το τελευταίο κύμα. Ίσως μάλιστα φαίνεται εδώ γύρω στο μεσημέρι να έχουμε και, και μια αρκετά σοβαρή επιδείνωση, η οποία βέβαια κατά κύματα θα κρατήσει μέχρι και την αλλαγή της ημέρας, αλλά και την ενδεχομένως και σε ένα, έως και το πρωί της Τρίτης. Και εδώ στην επιδείνωση έχουμε μια μικρή, πολύ μικρή καμπύλωση στις ισόθερμες, στις θερμοκρασίες καθύψους. Τώρα, δεν θα ήθελα να προσθέσω κάτι περισσότερο. Νομίζω ότι έχει αρκετά ενδιαφέρον η ημέρα αύριο. Προσοχή λιγάκι, θα ήθελα να δώσω, να εφιστήσω την προσοχή στη Δυτική Αττική, λόγω των ισχυρών φαινομένων, και εννοείται σε πολλές περιοχές της Βοιωτίας, κυρίως στα νοτιότερά της, αλλά και στην κεντρική και ανατολική κομμάτια της Ανατολικής, ίσως και της Νότιας Εύβοιας, ενδεχομένως κατά διαστήματα, ειδικά μετά το μεσημέρι που θα έχουμε μια πιο βόρεια συνιστόσα στους ανέμους, να έχουμε και εδώ κατά διαστήματα ισχυρές χιονοτώσεις, με χιονόστρωση όμως πάνω από τα 300-400 μέτρα σίγουρα. Όχι χαμηλότερα και σίγουρα όχι σε βαθμό που να είναι επικίνδυνο. Αυτά από μένα. Καλό σας βράδυ, καλημέρα, σας ευχαριστώ για αύριο, και με προσοχή. Να είστε καλά.